Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Αυτό μικρό το βιντεάκι, 2-3 λεπτάκια. Ήθελα να σας πω ότι ζω, ωραία. Δεν πέθανα όντως. Και απλά ήθελα να σας δείξω κάποια πραγματάκια τα οποία έκανα σχολείο μαζί με τον Αντώνη. Αλλά ο Αντώνης δεν μπαίνει κολοτράπα, θα τα δείξω μόνος μου. Ωραία. Είναι βασικά μπουκάλια και αντί με νερό έχει μέσα πράγματα, ωραία. Π.χ. αυτό εδώ πέρα. Αυτό. Το οποίο είναι από υπογραμμιστικό. Το οποίο επειδή έχει το φακό δεν φαίνεται πολύ καλά. Τότε κλείσω το φακό. Νομίζω και έτσι μια χαρά φαίνεται. Είναι από το υπογραμμιστικό το κίτρινο. Με νερό. Κάναμε αυτό. Πρώτο. Έχει ακόμα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έχει ακόμα 7. Λοιπόν. Και εδώ πέρα για να μην βαρθείτε το βάζω απλά επί 10 και τέτοια, οπότε πάμε. Αυτά, οπότε είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 μπουκαλάκια. Και θα κάνουμε κι άλλα άμα βρούμε κι άλλους τουλούς και τέτοια. Γενικά ο κόσμος έχει τρελαθεί. Οκ. Είμαστε λίγο ντουρλα. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Είμαστε λίγο ντουρλα. Έτσι. Αυτό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, αυτό θα να σας δείξω απλά τι κάνουμε σχολείο τόσο καιρό. Νέα updates να περιμένετε στα post που κάνω. Short θα προσπαθήσω να μην ανεβάσω. Ωραία. Πίσω σας το βίντεο, αν και μικρό αυτή τη φορά δεν πειράζει. Λοιπόν, για Πάσχα να περιμένετε σταμάτω το τραγούδι. Reaction video, Μάκη Μάθα μου 3, επιτέλους. Αν και δεν είναι πολύ σίγουρο για Μάκη Μάθα μου 3. Αλλά πιστεύω ότι το Μάκη Μάθα μου 3 θα είναι το δυσκολότερο από αυτά τα τρία. Γιατί αυτά τα δύο μπορώ να τα κάνω μόνος μου μέσα σε 1-2 μέρες να τα ετοιμάσω. Κάνω μια μέρα το ένα, μια μέρα το άλλο. Ακόμα και τώρα. Φυσικά τελευταίο παιδιά που ξέχασα να πω την προηγούμενη μέρα, την προηγούμενη, οπότε θυμάμαι πότε έκανα αυτό το βίντεο. Ένα shout-out στο Ματέο, είναι το Insta του κάτω στην περιγραφή, πάντα κάνουν όλοι follow. Και να σημειωθεί ότι ο Ματέο δεν έχει βοηθήσει καθόλου σε αυτό το βίντεο, να ξέρετε. Απλά είπα ότι θα με πυροβολήσει. Και το πιστεύω, οπότε ναι. Γεια σας παιδιά. Καλή συνέχεια, καλό υπόλοιπο. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.